Το επιχειρηματικό σχέδιο δεν είναι για τράπεζες, είναι για σένα. Οι περισσότεροι νομίζουν ότι το επιχειρηματικό σχέδιο είναι κάτι που γράφεις για δανειστές. Λάθος. Είναι ο χάρτης που σε κρατάει σε πορεία και περιλαμβάνει πού θέλεις να είσαι σε 12 μήνες, έσοδα, πελάτες, προϊόντα. Πού είσαι τώρα, με τι δεδομένα μπορείς να κινηθείς, πώς θα φτάσεις εκεί, ενέργειες, τιμές και κόστη. Τι θα κάνεις αν κάτι πάει στραβά. Γράφεις το Plan B. Χωρίς σχέδιο αντιδράς σε κάθε πρόβλημα, χάνεις χρόνο σε ό,τι φαίνεται επίγον, ενώ δεν είναι. Δεν ξέρεις αν προχωράς ή γυρνάς σε κύκλους. Ενώ με σχέδιο ξέρεις τι να κάνεις κάθε μέρα. Βλέπεις προβλήματα πριν γίνουν κρίσεις. Παίρνεις αποφάσεις με δεδομένα, όχι με συναίσθημα. Παρατηρείς patterns. Χρειάζεσαι 2 ώρες για να το γράψεις και σώζεις 200 ώρες στρες. Save για το post για το σχέδιο. Έχω template και strategic plan. Εάν θες να το λάβεις, στείλε τη λέξη PA στα σχόλια.